Ναι, χαίρετε. Γεια. Μ' ακούς? Ναι, ναι. Έλα, Γρηγόρης. Ναι, ναι, Γρηγόρης. Ναι, παίρνω μέρος του Αλέξανδρου για το αμάξι στην Εχθιόσκαλα που έκανες, τον Ταϊγού. Ναι, ναι. Ναι. Μου άρεσε η δουλειά και έχω κι εγώ ένα αυτοκίνητο και θα ήθελα να μου το κάνεις και εμένα αληφή. Ναι. Πόσες αληθές, τι διαδικασία γίνεται, γιατί δεν γνωρίζω και το αυτοκίνητο είναι επαγγελματικό. Χρησιμοποιώ 3 αληθές. Μάλιστα. Τη Τριαμή. Ναι. Πόσο χρόνο θα μας πάρει να γίνει το αυτοκίνητο αυτό? Αναλόγως τώρα τι έχει. Δηλαδή του Αλέξη με πήρε 5 ώρες. 5 ώρες, μάλιστα. Εντάξει, το αμάξι επειδή είναι επαγγελματικό και κουβαλάω κόσμο, θέλω να γίνει πολύ καλή δουλειά. Καταλαβαίνεις θέλω να πω, Ναι, να το δούμε. Δεν έχω πρόβλημα και 10 ευρώ παραπάνω σε δώσω, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ναι, δεν είναι γιατί. Να το δω πώς είναι. Ναι. Και θα σου πω. Θέλεις να σε πω το αυτοκίνητο για να καταλάβεις? Ναι, γιατί όχι. Το αυτοκίνητο είναι Mercedes, αλλά είναι Mercedes νεκροφόρα. Ναι, το καραβάν. Μπράβο, το καραβάν. Ναι, έτσι ακριβώς. Ναι. Έχω 2 αυτοκίνητα. Εάν το κάνεις το ένα καλό, θα με κάνεις και το άλλο. Μες στη βδομάδα, από τον άλλο μήνα, θα μου πεις εσύ και θα το κανονίσουμε. Ήθελα όμως να σε πω και κάτι άλλο. Αυτή η αληφή που έχεις κάνει για inox, έχεις αληφή για γυάλισμα inox? Τι εννοείς inox? Είναι μια αληφή που τη βάζει στα inox και τα γυαλίζει, τα φέρνει γυαλάδα. Δεν είναι με πανί, περνιέται τώρα. Κάτι μου είχε πει ένας πιτσιρικάς στο ΚΑΠΑ κάνα 2 χρόνια. Και ρωτάω αν έχεις, γιατί θέλω να με κάνεις πίσω το τραπέζι όλο πίσω. Κατάλαβες? Δεν σε ακούω καλά. Έλα φίλε, μ' ακούς? Ναι. Μ' ακούς τώρα? Το τραπέζι πίσω θέλω λίγο να το περάσω μια αληφή. Για γυάλισμα, κατάλαβες τι εννοώ? Γιατί θα μπώνει το inox, κατάλαβες, χάνει τη γυαλάδα του με τον ήλιο και τα χρόνια. Αν μπορούμε μια αληφή και αυτό, έτσι πάνω, ξέρεις, γιατί την Κυριακή θα έχω... Εντάξει, θα βάλω ένα φίλο μου μέσα να το κάνει εκείνο. Δεν υπάρχει, δεν με πειράζει ποιος θα είναι. Εντάξει, το θέμα είναι να το κάνετε, ναι. Ωραία. Πότε να συνεννοηθούμε, φίλε μου? Το απόγευμα. Θέλεις να με πάρεις, να σε πάρω εγώ τηλέφωνο? Θα σε πάρω, ναι. Ωραία. Έγινε Γρηγόρη. Τι όνομα να πω? Κώστας, έγινε. Κώστας, έγινε φίλο μου? Ναι. Παυλίδης ναι. Κώστας Παυλίδης, γράψει την κάρτα μου. Έγινε. Να είσαι καλά φίλε μου, γεια σου. Ναι.